Ήρθε πάλι η εποχή για την ε3, ε. Καλή φάση. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, καταπληκτικό σοου για σας σήμερα. Λοιπόν, ε3. Το μέρος όπου κάθε χρόνο μπορείτε να δείτε τα πράγματα τα οποία μπορεί να κυκλοφορήσουν, μπορεί να είναι όπως τα δείχνουν ότι θα κυκλοφορήσουν ή μπορεί να γίνει κάτι εντελώς διαφορετικό. Η ε3 το 2016 είναι στο Los Angeles της Αμερικής και έχουν ήδη παιχτεί όλα τα live streams, όλα αυτά τα καλά πράγματα τα οποία μπορούμε να δούμε τουλάχιστον εμείς σαν καταναλωτές, τα πράγματα τα οποία υπόσχονται οι εταιρείες όταν τα βγάλουν. Σε περίπτωση δεν ξέρετε τι είναι η ε3, ξεκίνησε ουσιαστικά σαν ένα expo, το οποίο δηλαδή είναι μια έκθεση όπου κανονικά ήταν για τους δημοσιογράφους, όπου οι εταιρείες τους δίνανε τα briefs και δείχνανε κάποια trailers και λέγανε πώς θα είναι τα παιχνίδια τους, ώστε αυτοί με τη σειρά τους να το μεταδώσουν στο ευρύ κοινό. Όλα αυτά τα τελευταία χρόνια, λόγω του Twitch και λόγω του YouTube και όλων αυτών των καλών πραγμάτων που μπορεί να γίνει ζωντανή μετάδοση, πλέον μπορούμε να δούμε και εμείς τα συγκεκριμένα τουλάχιστον κομμάτια τα οποία θέλουν να δούμε οι εταιρείες, αφού η κάθε μία κάνει παρουσίαση γύρω στη μία-μιάμιση, ανάλογα πόσες ώρες τέλος πάντων μπορεί είτε να χρηματοδοτήσει είτε έχει να δείξει πράγματα η συγκεκριμένη εταιρεία. Έστω όμως και αν τα περισσότερα κομμάτια είναι κάτι το οποίο μπορεί να δει κάθε χρήστης του Twitch ή του YouTube την ημέρα, μάλιστα την ημέρα 0, δηλαδή μόλις ξεκινάει το Expo ή ακριβώς πριν ξεκινήσει. Υπάρχουν όμως μερικοί δημοσιογράφοι οι οποίοι πηγαίνουν εκεί πέρα, βλέπουν κάθε φορά τα παιχνίδια, παίζουν και οι ίδιοι τα πράγματα τα οποία έχουν φέρει εταιρείες και υπόσχονται τουλάχιστον ότι θα δείξουν. Και αυτό το χρόνο, όπως κάθε χρόνο, πηγαίνει ο Παύλος Παπαπαύλου και θα μας πει τουλάχιστον αυτό το κομμάτι το οποίο μας το έστειλε μόλις τελείωσε η press conference της Microsoft και θέλουμε να μας πει τις εντυπώσεις του. Όχι, δεν μας συλλαμβάνουν. Είμαστε έξω από το Xbox press conference. Καλησπέρα κιόλας σε όλους από το Los Angeles. Μόλις τελείωσε η συνέντευξη τύπου της Microsoft, ανακοινώθηκαν κουτσά στραβά, αυτό που περιμέναμε. Όσα είχαν διαρρεύσει δηλαδή. Μιλάμε για καινούρια Xbox One Slim κονσόλα, η οποία κυκλοφορεί σχετικά μέσα στα 2,99, σε λευκό χρώμα και 40% μικρότερη. Ανακοινώθηκε το Project Scorpio, το οποίο ουσιαστικά είναι μια πιο ισχυρή κονσόλα που θα προσφέρει 4K gaming, αυτό που περιμέναμε να ανακοινώσει η Microsoft. Αυτό έρχεται λοιπόν του χρόνου, το 2017, προς την εορταστική περίοδο. Περισσότερα δεν μάθαμε γι' αυτό και προφανές δεν πρόκειται να δούμε τίποτα μέχρι την E3 του 2017. Ωστόσο, είδαμε ότι η Microsoft δεν άφησε κάτω την ατάκα της Sony και απάντησε. Κατά τα άλλα, είδαμε πάρα πολλά παιχνίδια και κυρίως είδαμε παιχνίδια τα οποία θα βγουν και σε Windows 10 PCs και στο Xbox One. Το οποίο σημαίνει και από αυτά που είδαμε ότι η υπηρεσία του Xbox έρχεται και ενώνει ουσιαστικά το gap ανάμεσα στο Xbox και το PC. Πολλά παιχνίδια θα παίζουν και multi, θα προσφέρουν στους παίκτες να παίζουν μαζί. Ταυτόχρονα υπάρχει το κομμάτι του Share Play, το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, διότι μπορείτε τυπικά να αγοράσετε ένα παιχνίδι στο Xbox One και να παίζετε και στο PC. Μάλιστα μπορείτε να κάνετε και save και μέσω του Xbox Live να μπορείτε να συνεχίζετε το gameplay από εκεί που το αφήσατε και στο PC σας. Γενικότερα είδαμε πάρα πολλά από τα παιχνίδια που περιμέναμε, είδαμε πάρα πολλά trailers. Νομίζω πρέπει να έδειξε φέτος η Microsoft περισσότερα trailers από όσο έχει δείξει ποτέ σε E3. Πολύ ενδιαφέρουσα η πρώτη σημαντική press conference της ε3, την day 1 όπως λέμε, day 0 είναι αυτή που έχουν ξεκινήσει με την EA την πρώην Κυριακή. Η Δευτέρα λοιπόν ξεκινάει με αυτόν τον τρόπο, είναι πρωί εδώ στο Los Angeles, είναι για την ακρίβεια γύρω στις 11 το πρωί. Η Microsoft γενικότερα αυτό το χρόνο σε φάση στεγνή αριθμή, δηλαδή περισσότεροι τίτλοι που υπόσχεται να βγάλει, ήταν η νικήτρια τουλάχιστον όσον αφορά την ποσότητα. Παρ' όλα αυτά, από την άλλη, ήταν λίγο μπερδεμένο το μήνυμά της σε φάση ότι ξέρεις τι, μας πει τρεις φορές διαφορετικές ότι ξέρεις τι, τα controllers μπορείς να τους βάζεις διάφορα πράγματα μπλιμπλίκια, ξέρω εγώ, να είναι ξεχωριστά και εντελώς προσωπικά και άλλα πράγματα που κανείς δεν ενδιαφέρεται. Παρ' όλα αυτά, η παρουσίαση η οποία όμως μου έμεινε περισσότερο γιατί ήταν τόσο cringe-worthy όσο δεν πάει, είναι ξανά αυτή της Ubisoft. Να σου το περιγράψω έτσι. Ξεκίνησε σε φάση να μπαίνουν πάρα πολλοί χορευτές, ντυμένοι ζώα. Και δεν θέλω να πω ότι η παρουσίαση ήταν ζωολογικός κήπος, απλά θα πω ότι ξεκίνησε από εκεί και πήγε όσο γίνεται πιο κάτω, δεν πάει πραγματικά τα πράγματα τα οποία υπόθηκαν δεν υπήρχαν. Καταρχάς έχουμε την παρουσιάστρια η οποία είπε fuck κατευθείαν στα πρώτα 3 λεπτά. You may remember our next title from the end of last year's show. When it blew your fucking mind. And if you're at home playing a drinking game, yes, an F-bomb in the first 5 minutes of this show. Και ήμουν σε φάση, ωραία, τι θες τώρα, κουλουράκι, μια αγκαλιά, κάτι. Μετά ήταν στη φάση όταν μιλάγε για την ταινία Assassin's Creed, που έδειξε τον κύριο Fassbender, ο οποίος είναι ο πρωταγωνιστής της συγκεκριμένης ταινίας, και λέει,
Ναι, θα ήθελα να τον δω γυμνό. Ρε φίλε, σε περίπτωση που έβγαινε ένας παρουσιαστής, άντρας, εκεί πέρα στην Ε3 και βγάζανε μια ταινία, ας πούμε, Tomb Raider. Και έλεγε, καλό, καλό, θα τη έριχνα έναν. Πώς θα αντιδρούσε το ίντερνετ, πώς θα αντιδρούσατε εσείς? Γιατί περνάει αυτό από τη Ubisoft, η οποία που υποτίθεται προσπαθεί να είναι όσο πιο politically correct γίνεται. Μάλιστα, η φάση της Ubisoft ήταν τόσο περίεργη που πραγματικά το αγαπημένο μου παιχνίδι, το οποίο θα βγει τουλάχιστον σύντομα από τη Ubisoft, είναι το Stick of Truth 2, το οποίο είναι ένα παιχνίδι South Park. Εμφανίστηκαν οι δημιουργοί του South Park, είπανε τέλος πάντων την άποψή τους και γενικότερα τα πράγματα που φτιάξανε για αυτό το παιχνίδι και γενικότερα ήταν καταπληκτικοί. Και η φάση ήταν ότι το παιχνίδι μιλάει για κολότρεπες και κλασίδια. Όταν εκείνη η παρουσίαση φαίνεται να είναι η πιο σοβαρή και λιγότερο λιχθιάρικη από όλο το υπόλοιπο την έκθεσή σου, κάτι έχεις κάνει στραβά, ρε φίλε. Και τον προηγούμενο χρόνο τα ίδια. Τον προηγούμενο δεν το είχα παρακολουθήσει, δόξα τω Θεώ, γλίτωσα μία ώρα από τη ζωή μου και από τον έμειστο φάση. Και φυσικά η Ubisoft έκλεισε με το πανέμορφο παιχνίδι, το οποίο ήταν ένα παιχνίδι το οποίο κάνεις διάφορα πράγματα από βουνά. Πηδάς, κάνεις σκι, κάνεις το άλλο σκι που είναι με μία σανίδα, δεν ξέρω. Και η φάση ήταν ότι αυτό ήταν το highlight, ναι, δείξανε και το Watch Dogs 2, το οποίο κανείς δεν ξέρει πώς θα είναι, μόλις βγει, γιατί θα γίνει τόσο downgrade που ακόμα και τώρα ήταν ύποπτα, ας πούμε ύποπτο. Παρ' όλα αυτά τα παιχνίδια τα οποία, να σας πω την αλήθεια, μου άρεσαν και πριν πάω στο top 3 μου, θέλω να πάω μια τελευταία φορά στον Παύλο Παπαπαύλου, ο οποίος μας έστειλε αυτό το κομμάτι μόλις τελείωσε η έκθεση του PlayStation. Φίλες και φίλοι του Zoxo, καλησπέρα σας από το Los Angeles. Είναι απογευματάκι, εδώ είναι γύρω στις 6.30 ώρα. Έχει τελειώσει μόλις η συνέντευξη τύπου του PlayStation, όπου είδαμε πάρα πολλά καινούργια πράγματα. Είδαμε Resident Evil 7 για πρώτη φορά ως PlayStation VR κομμάτι. Είδαμε μια σούμα των τίτλων που έρχονται. Είδαμε πρώτη φορά το καινούριο παιχνίδι του Hideo Kojima. Είχαμε ανακοίνωση της ημερομηνίας κυκλοφορίας και της τιμής του PlayStation VR, του headset, το οποίο όπως φαίνεται θα αλλάξει πάρα πολύ το κομμάτι του PS4 Gaming. Είδαμε το σκεπτικό της Sony, το οποίο δεν θα φέρει απλά κάποια VR tech demos όπως θα περιμέναμε, αλλά φέρνει πάρα πολύ σημαντικές κυκλοφορίες, οι οποίες θα έχουν και VR κομμάτι. Είδαμε πάρα πολλά ακόμα πραγματάκια. Είδαμε και Crash Bandicoot, έτσι, ο οποίος επιστρέφει ως remaster βέβαια, αλλά ποιος ξέρει τι θα ακολουθήσει συνέχεια. Είδαμε Spider-Man, καινούριο παιχνίδι και μάλιστα από την Insomniac. Είδαμε πολλά ενδιαφέροντα καινούργια projects. Νομίζω ότι η Sony απάντησε στην Microsoft και στην Press Conference με μια γεμάτη συνέντευξη τύπου με πάρα πολλούς τίτλους και σίγουρα αυτό που βγαίνει ως συμπέρασμα και από την παρουσίαση του PlayStation είναι ότι θα έχουμε μια χρονιά γεμάτη με παιχνίδια, πάρα πολύ software, πάρα πολύ software και για το PlayStation VR με 50 παιχνίδια στο κύκλο λανσαρίσματος, τυπικά δηλαδή στους πρώτους 2-3 μήνες θα κυκλοφορήσουν. Οπότε δεν έχετε τίποτα καλύτερο να κάνετε από το να μείνετε συντονισμένοι για να ακολουθήσετε ακόμα περισσότερα από το κανάλι του Γιώργου. Να είστε καλά, καλή συνέχεια από το Los Angeles. Λοιπόν, τα top 3 παιχνίδια τα οποία μου φάνηκαν τουλάχιστον εμένα ενδιαφέροντα και είναι τα παιχνίδια τα οποία περιμένω περισσότερο να βγούνε και γενικότερα ας πούμε ότι τα εμπιστεύομαι λίγο περισσότερο να είναι αυτό το οποίο πραγματικά είναι και όχι αυτό το οποίο κανονικά θα ήταν κάτι εντελώς διαφορετικό και γενικότερα με ταΐζουν φούμαρα. Είναι τα εξής. Νούμερο 1. God of War, καινούριο. Το οποίο φαίνεται να είναι εκτός Ελλάδας, δεν μας χαλάει αυτό, το είχε γίνει leak τέλος πάντων, το ίντερνετ είχε κάνει πράγματα τέλος πάντων σε φάση ότι και τα λοιπά, κανείς δεν ενδιαφέρθηκε. Παρ' όλα αυτά το παιχνίδι έδειχνε αρκετά γήινο, να το πω έτσι, με την έννοια ότι ο χαρακτήρας και είχε αισθήματα και γενικότερα είχε ένα μικρό παιδάκι το οποίο προσπαθούσε να βοηθήσει ή σε βοηθούσε ή τέλος πάντων. Υπήρχε τέλος πάντων μια πατρική ιστορία γενικότερα, το οποίο δεν ήταν σε φάση απλά προς τα εκεί είναι ο Όλυμπος, σφάξε και όταν βρεις τείχος σταμάτα. Το επόμενο παιχνίδι είναι προφανώς το Stick of Truth το νούμερο 2, το οποίο, είναι κλασικά παιχνίδι South Park, το οπότε καταλαβαίνετε περίπου τι έχετε να δείτε. Και το αγαπημένο παιχνίδι, το οποίο πραγματικά περιμέναμε πώς και πώς, είναι το πρώτο παιχνίδι του Kojima, με το οποίο καταρχάς έχει πρωταγωνιστεί τον Norman Reedus, τον Daryl από το Walking Dead, ο οποίος έχει ένα παιδί, βρίσκεται στη μέση μιας πετρελοκυλίδας. Γενικότερα υπάρχουν γύρω του νεκρά πράγματα τα οποία έχουν και ομφάλιους λόρους και γενικότερα δεν ξέρω. Κατά πάσα πιθανότητα ο Kojima, και το λέω τώρα, φτιάχνει το Isaac για PlayStation. Θα το έπαιζα. Ναι, υπήρχαν και κάποιοι άλλοι τίτλοι οι οποίοι ήταν αρκετά ενδιαφέροντες και να πω την αλήθεια το περισσότερο Expo τέλος πάντων ήταν σημαντικό και βαρισίματο και γενικότερα είχε ανάδειξει ενδιαφέροντα πράγματα. Το κομμάτι το οποίο παρουσίαζε ο Day 9, το οποίο είχε γενικότερα πολλούς indie τίτλους, είχε κάποια πράγματα τα οποία δεν είχαμε ξαναδεί, ήταν πιο πειραματικά και γενικότερα δεν ήταν σε φάση ότι αγόρασε αυτό! Και όλα αυτά τα καλά πράγματα. Παρ' όλα αυτά η Sony έκανε ίσως την καλύτερη παρουσίαση ever, τουλάχιστον από όσο έχω δει,
Και γενικότερα μου φαίνεται περίεργο το πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα, γιατί οι δύο λέξεις οι οποίες υποθήκανε περισσότερο αυτή την ε3 ήταν το 4K και το VR. Οπότε αυτόν τον καιρό, από ό,τι φαίνεται, οι προγραμματιστές, game developers, άτομα τα οποία, οι εταιρείες οι οποίες έχουν κονσόλες κτλ. Προσπαθούν να πουσάρουν αυτά τα πράγματα. Οπότε αυτά που είμαστε για σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Θα τα δούμε την επόμενη φορά και καλή συνέχεια.